Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Αλβομάγιο Pro. Θα κάνω ένα unboxing σήμερα για ένα πολύ ενδιαφέρον προϊόν, θα έλεγα kit βασικά από διάφορα προϊόντα της MSR. Είναι το Pocket Rocket 2 Mini Stove Kit, απορώ πως το είπα απ' έξω. Στην ουσία είναι μια γκαζιέρα, η Pocket Rocket, η πιο κλασική γκαζιέρα, super lightweight, πολύ ισχυρή, σε συνδυασμό με ό,τι χρειάζεται για να μαγειρέψει για 2 άτομα στο βουνό. Το πιο σπαστικό πράγμα που έχει αυτή η γκαζιέρα, πραγματικά δηλαδή, πάρα πολλά περιτυλίγματα. Δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο να έχεις τόσα περιτυλίγματα σε μια γκαζιέρα. Βιβλίο οδηγιών για γκαζιέρα. Εντάξει, τη συσκευασία το δέχομαι, μπορείς να το μεταφέρεις. Αν και βέβαια, εκεί που θέλω να καταλήξω, είναι αυτή η γκαζιέρα, δεν χρειάζεται καν συσκευασία, γιατί 1, 2 και 3, 4 και έχεις μπολάκι, κατσαρόλα, καπάκι, γκαζιέρα, λαβή για την κατσαρόλα, όλα αυτά εδώ πέρα. Άρα, γιατί τόσο waste MSR, γιατί? Η γκαζιέρα λοιπόν είναι Pocket Rocket, πάρα πολύ ελαφριά όπως είπαμε, 8200 BTU. Μία φιάλη γύρω στα 200 γραμμάρια θα καταναλωθεί περίπου στη μία ώρα με αυτή εδώ πέρα την γκαζιέρα. Μαζί υπάρχει σακουλάκι μεταφοράς, από το να χδένεις το εσωτερικό, καλύτερα να έχεις ένα σακουλάκι γενικότερα. Το εσωτερικό εδώ πέρα είναι 750 ml, μπορείς να μαγειρέψεις εύκολα για 2 άτομα μια σούπα, να βράσεις ρύζι, να κάνεις οτιδήποτε χρειαστεί. Πάρα πολύ ελαφρύ και κάπως έτσι όπως το ρίξουμε τώρα μαζεύεται. Οπότε αυτό είναι το kit. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.